όπως είπα προηγουμένως, Περικλή, είναι ένα παπούτσι δρομικό, high performance. Τι εννοείς high performance? High performance είναι τα παπούτσια τα οποία συγκαταλέγονται σε μια κατηγορία της εταιρείας High Performance, το οποίο το παπούτσι θα ανταπεξέλθει σωστά σε αποστάσεις μεγαλύτερες των 15 χιλιόμετρων. Η σόλα παραμένει η ίδια, βλέπω τεχνολογία hover. Είναι όπως και η προηγούμενη. Παραμένουμε σε hover τεχνολογία και μιλάμε για αφρόδες τεχνολογία, είναι τεχνολογία αφρού, έτσι, και έχει πάρα πολύ καλή απορρόφηση κραδασμών και επιστροφή ενέργειας. Πώς το κάνει αυτό? Είναι ένας πάρα πολύ μαλακός αφρός, όπως βλέπεις, τοποθετημένο σε ένα διχτάκι, Energy Web το ονομάζει η εταιρεία, το οποίο σε κάθε πρόσκρουση που έχει ο αθλητής στο έδαφος, όλη τη δύναμη την απορροφάει ο μαλακός αφρός. Αυτό όμως τώρα έρχεται και λειτουργεί το διχτάκι και δεν αφήνει. Το συγκρατεί δηλαδή. Μπράβο, ακριβώς. Δεν αφήνει τον αφρό να διοχετευτεί προς τα έξω. Φαντάσου δηλαδή όταν ήταν μαλακός αφρός θα ήθελε να φύγει. Προφανώς, ναι. Εκεί έρχεται η λειτουργία με το διχτάκι, το συγκρατεί αυτό και συσσωρεύει όλες τις δυνάμεις και τις επιστρέφει στο πόδι. Πολύ αυτό ωραία. είναι κάτι το οποίο δίνει ένα πολύ extra boost στον αθλητή, ειδικά όταν θέλει να τρέξει πολλά χιλιόμετρα. Και σε κάθε πάτημα προφανώς, όταν είναι πολλά. Από πάνω. Μιλάμε για πάρα πολύ καλή αναπνευσιμότητα λόγω και του υφάσματος που διαθέτει. Το βλέπεις ότι είναι αρκετά διάτριτο ώστε να περνάει ο αέρας και να κυκλοφορεί. Ναι, γιατί με τόσα χιλιόμετρα θα έδρω στο πόδι, προφανώς. Και το χρειαζόμαστε πάρα πολύ αυτό, είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ καλή σταθερότητα στο πόδι. Μιλάμε για ένα παπούτσι σταθερό, το οποίο συνδυάζεται, και το έχεις καταλάβει, μου το έδειξες, έτσι, συνδυάζεται με το heel cap που έχει μέσα στο πίσω μέρος της φτέρνας. Ναι, έχει συγκρατεί πάρα πολύ καλά την φτέρνα, αυτό είναι η ένα αλήθεια. εσωτερικό ουσιαστικά στήριγμα, το οποίο κλειδώνει τη φτέρνα και την κρατάει στη θέση της. Το βράδυ τρέχω. Ναι, εννοείται, τρέχεις και τρέχεις και με ασφάλεια. Έχει σημεία αντανάκλασης, 6 σημεία, 1, 2, 3, 4, 5 στη γλώσσα, έτσι, και πίσω 6. Οπότε τη γλιτώσαμε. Θεωρώ ότι έχεις ένα... Σε βλέπουν από παντού, εντάξει. Ναι, 360 μοίρες είσαι ορατός. Πάρα πολύ σημαντικό. Πήγα προχθές για τρέξιμο, έβρεχε. Έμεινα πολύ ικανοποιημένος από την απόδοση στο κλειστερό έδαφος. Ναι, δεν γλίστραγε. Υπάρχει κάποιο μυστικό εδώ κρυμμένο? Πάρα πολύ σωστά, όπως κατάλαβες, Περικλή, το παπούτσι έχει πολύ καλή συμπεριφορά στην ολιστηρότητα του δρόμου, ειδικά και στο τρέξιμο στη βροχή. Διαθέτει δύο είδη, όπως βλέπεις, και το διαφέρει και με χρωματισμό. Ναι, πορτοκαλί μαύρο. Μπράβο, ακριβώς. Το πορτοκαλί που βλέπεις είναι ένα εμφυσιμένο καουτσούκ, το οποίο έχει, όπως κατάλαβες και εσύ, μια πολύ καλή συμπεριφορά στο τρέξιμο. Ναι, γιατί συνήθως η όθηση δίνει από μπροστά. Έτσι, και στην ολισθηρότητα, το οποίο είναι και πιο μαλακό από το πίσω μέρος. Το οποίο το πίσω που βλέπεις μαύρο είναι ένα καουτσούκ άνθρακα, το οποίο αυτό φαντάσου είναι ένα πιο ενισχυμένο λάστιχο και το έχει τοποθετήσει η εταιρεία στην περιοχή της φτέρνας, η οποία γιατί είναι αυτή που έρχεται στην πρόσκρουση όταν τρέχουμε, και το έχει κάνει καθαρά για λόγους διάρκειας ζωής του παπουτσιού. Βλέπω εδώ με μπλε γραμματάκια τη μαγική λέξη Bluetooth. Πλέον η εταιρεία από φέτος και με πρώτο μοντέλο το Infinite εξόπλισε το παπούτσι της με τεχνολογία Bluetooth. Δηλαδή? Πρόκειται συνδεσμολογίας, να το πούμε έτσι, του παπουτσιού με application της εταιρείας, το Map My Run της Under Armour, το οποίο έχει τη δυνατότητα ο χρήστης, ο αθλητής, να το κατεβάσει δωρεάν, πολύ σημαντικό, και να το εγκαταστήσει στο κινητό του, βάζοντας κάποια απλά στοιχεία, 1 λεπτό είναι η διαδικασία, να φτιάξει ένα προφίλ. Δηλαδή, τρέχω, έτσι, χωρίς GPS, χωρίς χρονόμετρο. GPS είναι το παπούτσι. Αυτό που είναι το παπούτσι, το GPS. Δεν χρειάζεται δηλαδή να έχω εξοπλισμό, τα ρολόγια. Πάνω σου το κινητό. Ούτε καν χρονόμετρο. Όχι, ούτε καν χρονόμετρο. Τρέχω. Θα φύγεις, θα τρέξεις. Μισή ώρα, γυρνάω. Μισή ώρα θέλεις, και όταν επιστρέψεις θα έχεις με ουσιαστικά έναν συγχρονισμό που θα κάνει με το που ανοίξεις την εφαρμογή, αυτομάτως θα περάσει τα δεδομένα το παπούτσι στην εφαρμογή και θα δεις την προπόνησή σου. Τι μπορώ να δω στην προπόνηση μέσα? Μπορώ να δω πόσο έχω τρέξει? Πάρα πολλά πράγματα. Πόσο έχεις τρέξει, διάρκεια συνολική τρεξίματος, χρόνου διάρκειας τρεξίματος, μέσο όρο χρόνου τρεξίματος, ανά χιλιόμετρο που ενδεχομένως θα έχεις βάλει και εσύ να μετράει ανά χιλιόμετρο. Θερμίδες, θα σου μετρήσει μέχρι και την απόσταση διασκελισμού του βήματός σου. Αγοράζοντας ένα παπούτσι, είναι σαν να έχω αγοράσει και ένα ακριβό GPS ρολόι και ένα χρονόμετρο μαζί. Πάω, τρέχω και όταν γυρίσω τα έχω όλα έτοιμα και τα έχω όλα καταχωρημένα μέσα σε ένα
λογαριασμό τον οποίο έχω και είναι δωρεάν. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Η εφαρμογή καταγράφει 30 προπονήσεις. Έχει τη δυνατότητα να καταγράψει 30 μέχρι 30. Πώς θα σβήσει την τελευταία, τέλος πάντων, σε χρόνο? Στην 31η θα σβήσει την παλιά μας. Έτσι, όλα είναι με ημερομηνίες, ώρα, τι έχεις κάνει, το βλέπεις, έχεις σαν αρχείο δηλαδή. Όλες τις προπονήσεις μου τις τραβάει εδώ. Πόση μπαταρία έχει το τσιπάκι μέσα? 7 χρόνια. 7 χρόνια. 7 χρόνια δίνει η εταιρεία, υπεραρκετά φαντάζομαι. 7 χρόνια. Στο γύρο του κόσμου σε 7 χρόνια. Έτσι ακριβώς. Από χιλιόμετρα. Και ό,τι τρέχω, ό,τι κάνω τις προπονήσεις, τις καταγράφει και τις περνάει σε κάθε συγχρονισμό στο τηλέφωνο. Ό,τι κάνεις με το παπούτσι, αυτό καταγράφεται. Τώρα, από εκεί και πέρα, στο συγχρονισμό που κάνει, περνάνε οι πληροφορίες στην εφαρμογή και απλά η εφαρμογή έχει τη δυνατότητα να έχεις ένα αρχείο των 30 τελευταίων προπονήσεων. Εάν συνδεθώ τώρα αυτή τη στιγμή, θα μου βγάλει τις προπονήσεις που έχω κάνει? Ωραία. Πάμε να το συνδέσουμε, να το δούμε αμέσως τώρα. Κατευθείαν. Ωραία. Οπότε ανοίγουμε το Map My Run. Σωστά? Τέλεια, ναι. Πάνω δεξιά. Πατάμε. Είναι το παπουτσάκι, το πατάμε. Connect now. Εδώ μας δίνει κάποιες οδηγίες, όπως τώρα εδώ να είναι flat το παπούτσι και ξεκινάμε. Ψάχνουμε να βρούμε το παπούτσι. Lead tap, να κουνήσω το δεξί μου πόδι. Το κουνήσεις ακριβώς το δεξί. Το παπούτσι να ενεργοποιηθεί το τσιπάκι που διαθέτει. Και εδώ έχουμε την έβρεση. Κάνουμε ένα setup. Να πούμε εδώ πέρα και στον κόσμο ότι αυτό που θα βρει στη φωτογραφία είναι και το αντίστοιχο χρώμα που φοράς. Δηλαδή, αν το είχες το Infinite, το μπλε θα ήταν μπλε. Θα ήταν το μπλε. Μαύρο, δηλαδή, μαύρο. Και μπορώ να συνδέσω και άλλα παπούτσια ή μόνο αυτό? Εννοείται. Μέχρι 10 ζευγάρια παίρνει η εφαρμογή. Wow. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό είναι το παπούτσι μου, δηλαδή τώρα, Ναι, όπως ακριβώς σου είπα. Εδώ τώρα κάνει έναν συγχρονισμό. Το βλέπεις που έτσι αρχίζει και ουσιαστικά συγχρονίζει και αυτό τώρα λίγο καθυστερεί γιατί έχεις ήδη καταγράψει. Στο παπούτσι και θα μεταφέρει εδώ. Τώρα είναι στη διαδικασία. Να το. 102 χιλιόμετρα. Wow. Ωραία. Επομένως, πέρασε τα δεδομένα. Έχω μια απορία όμως να δω πόσο ακριβή είναι τα στοιχεία τα οποία σου δίνει. Σε χρόνο και σε διάρκεια τρεξίματος. Μέχρι τις αυξομοιώσεις τη ταχύτητά σου θα σου καταγράψει. Με βάζεις σε πειρασμό να πάμε να το δοκιμάσουμε τώρα live. Μπορούμε να πάμε. Ωραία. Φύγαμε. Έγινε. Λέω λοιπόν να κάνουμε το εξής. 5 στροφές, ο στίβος είναι 400, 2 χιλιόμετρα δηλαδή, και θα το κόψω σε 4-500 συνεχόμενα. Το πρώτο 500 θα το πάω αργά, το δεύτερο θα το πάω γρήγορα, το τρίτο θα το πάω αργά, το τέταρτο θα το πάω γρήγορα. Θα σταματήσω και μετά θα συγκρίνουμε το τι θα βγάλει το χρονόμετρο, το απλό το δικό μου που δεν έχει ούτε GPS ούτε τίποτα, σε σχέση με αυτό το οποίο θα μας δώσει το παπούτσι. Φύγαμε. Εμένα μου βγάλε το χρονόμετρο 8.47. 8.47.06. Οπότε έχουμε πιάσει αρκετά κοντά. Ήρθε η ώρα όμως να δούμε τι έβγαλε και το Map My Run. 8.46 και έχει βγάλει λίγα μέτρα παραπάνω, 10 μέτρα παραπάνω, και ουσιαστικά η διαφορά που βλέπουμε είναι ότι τον πρώτο 500, όπως το έκανα εγώ, πήγε σε ρυθμό 4.45 το χιλιάρι, είναι λεπτό ανά χιλιόμετρο. Στο δεύτερο που ανέβασα ρυθμό πήγε 3.31. Το τρίτο πήγε 5 και 10 το χιλιάρι, πιο αργό δηλαδή. Και το τέταρτο, εντάξει, εδώ έχει βγάλει και τα επιπλέον 10 μέτρα που πιάσε, 3.25. Εδώ είναι η συχνότητα, το μήκος του διασκελισμού. Του διασκελισμού, ακριβώς. Και έχει μια επιλογή που λέει παραπάνω data να βγάλουμε, και εδώ είναι πολύ χαρακτηριστικά οι διαφορές της έντασης σε γράφημα. Αργό, μας δείχνει... ανεβαίνει η ένταση, κατεβαίνει η ένταση, το δεύτερο 500 είναι αυτό, τρίτο 500 είναι αυτό. Θεωρώ ότι και εδώ είναι πάλι και εδώ είναι η συχνότητα των πόσα βήματα ανά λεπτό. Ναι, πόσα βήματα ανά λεπτό βγαίνουν. Το έχουμε, πήγαμε.